Ο Άγιος Αντώνιος. Ο ναός του Αγίου Αντωνίου βρίσκεται στο ανατολικό τμήμα της παλιάς πόλης της Θεσσαλονίκης, στη γωνία των οδών Μαργαρίτη και Φιλικής Εταιρείας, ανατολικά της πλατείας Υποδρομίου. Κατά τη διάρκεια της τουρκοκρατίας αποτελούσε τον πυρήνα του ελληνισμού της πόλης. Ο ναός του Αγίου Αντωνίου στη σημερινή του μορφή χτίστηκε τον 18ο αιώνα. Ο αρχιτεκτονικός τύπος του ναού είναι δίκλητη βασιλική με τετράκλινη στέγη. Ο ναός είχε και στοά, η οποία όμως δεν σώζεται σήμερα. Συνοδευόταν επίσης από μια σειρά κτισμάτων και ήταν εξάρτημα του παλιού ναού του Αγίου Κωνσταντίνου, που υπήρχε στη σημερινή πλατεία Υποδρομίου και κατεδαφίστηκε για να χτιστεί στη θέση του ο νέος ναός. Η ανατολική πλευρά του ναού του Αγίου Αντωνίου στηριζόταν στο ανατολικό τείχος της πόλεως, που κατεδαφίστηκε στα τέλη του 19ου αιώνα και συγκεκριμένα το 1889. Η βόρειο-ανατολική γωνία του ναού είναι τμήμα ενός τριγωνικού πύργου, όπου προσκολήθηκε η εκκλησία. Μια θολωτή κατασκευή του πύργου που έχει ενσωματωθεί στη βόρειο-ανατολική γωνία του ναού χρησιμεύε ως σκελή των ασθενών. Υπάρχουν επίσης ενδείξεις πως παράπλευρα υπήρχε στον ίδιο χώρο κάποιο αρχαίο κτίσμα, πιθανότατα παρεκκλήσι, που χρησιμοποιήθηκε σαν χώρος λατρείας. Αξιόλογη είναι η οργάνωση της νότιας και δυτικής όψης του ναού με οξυκόρυφα και κυκλικά παράθυρα σε δύο σειρές. Στο εσωτερικό του ναού, μία κοιονοστοιχεία με τόξα τον χωρίζει σε δύο άνισα μέρη. Το βόρειο κλίτος αρχικά χρησίμευε ως νάρθικας και ως γυναικονίτης. Ο ναός αναστηλώθηκε μετά τους σεισμούς του 1978. Από τον αρχικό διάκοσμο του ναού σώζεται μόνο το ξύλινο, ζωγραφισμένο, επίπεδο τέμπλο που παριστάνει θέματα με πόλεις, τοπία και λουλούδια.
ναός είναι αφιερωμένος στον Άγιο Αντώνιο τον Μέγα και τον Όσιο Αντώνιο, τοπικό Άγιο της Βερίας, προστάτη των φρενοβλαβών. Ο ναός στα χρόνια της τουρκοκρατίας ήταν παρεκκλήσιο της Μητρόπολης Θεσσαλονίκης και χρησιμεύε ως άσυλο και θεραπευτήριο φρενοβλαβών της ελληνικής κοινότητας, όπως δείχνουν μεγάλοι σιδερένοι κρίκοι στο τέμπλο, όπου έδαιναν με αλυσίδες τους ασθενείς με την ελπίδα ότι θα θεραπεύονταν με τη χάρη του Αγίου Αντωνίου, του προστάτη των τρελών. Ο Άγιος Αντώνιος ο Μέγας. Ο Άγιος Αντώνιος γεννήθηκε το 251 μετά Χριστόν στην Αίγυπτο. Η ιδιαίτερη πατρίδα του ήταν το μικρό χωριό Κόμα, ανατολικά της όχθης του ποταμού Νείλου, στη νότια Μέμφυδα. Οι γονείς του ήταν πλούσιοι και ευσεβείς χριστιανοί. Επειδή όμως τους φόβιζε η συναναστροφή στο σχολείο με τα παιδιά των ειδωλολατρών, προτίμησαν να δούνε το παιδί τους αγράμματο στον παράδεισο παρά γραμματισμένο στην κόλαση. Γι' αυτό και ο Άγιος Αντώνιος έμεινε τελείως αγράμματος. Σε ηλικία 18 ετών έμεινε ορφανός με μια αδελφή. Σε μεγάλη θλίψη και μετά από βαθύ συλλογισμό κατάλαβε πόσο μάταιος είναι τούτος ο κόσμος και πόσο γρήγορο είναι το πέρασμα του ανθρώπου από την προσωρινή αυτή ζωή. Μια Κυριακή ακούει στην εκκλησία την Ευαγγελική περικοπή, στην οποία συζητάει ο Χριστός με έναν πλούσιο νεαρό και του δείχνει το δρόμο της τελειότητας και της σωτηρίας της ψυχής του. Ο Χριστός, αφού ακούει τον νεαρό πλούσιο να του λέει ότι έχει ζήσει σύμφωνα με τις εντολές του Θεού, του υπογραμμίζει. «Τι θέλεις τέλειος είναι, είπαγε πόλησόν σου τα υπάρχοντα και διάδος φτωχής και δεύρο ακολούθημη και 6 θησαυρών εν ουρανό». Τα λόγια αυτά του Ευαγγελίου έκαναν βαθιά εντύπωση στην ψυχή του Αντωνίου. Άκουσε τη φωνή του Κυρίου να τον καλεί και υπάκουσε αμέσως χωρίς αναβολή. Πούλησε όλα του τα κτήματα κοντά στον χρυσορό ανήλο και μοίρασε τα χρήματα στους φτωχούς και στους δυστυχισμένους όταν άκουσε τα λόγια του Χριστού. «Μη μεριμνήσετε εις την αύριον». Έπειτα αναχώρησε όχι μακριά από το χωριό του και άρχισε την ασκητική ζωή σε ένα ερημητήριο των περιχώρων. Προσεύχεται στο Θεό. Του ζητάει να τον βοηθήσει στον αγώνα του για τη σωτηρία της ψυχής του. Ξενυχτάει πολλές φορές με άσκηση και προσευχή. Γεμάτος ταπεινοφροσύνη και ευσέβεια, ο Αντώνιος προχωρεί σταθερά στα δύσκολα σκαλοπάτια της ασκητικής ζωής. Ο διάβολος όμως που βλέπει την μεγάλη πρόοδο του Αντωνίου στην αγιοσύνη, ταράζεται και στενοχωριέται.
και έπειτα αρχίζει τον φοβερό πόλεμο για να λυγίσει τον Αντώνιο από τις αρχές του και να τον γκρεμίσει. Τον χτυπάει πρώτα με τα πλούτη και τις ανέσεις. «Είσαι κουτός», του λέει, «που άφησες τόσα πλούτη και ήρθες εδώ στην ερημιά για να πεθάνεις από την πείνα και από το κρύο». Έπειτα τον πολεμάει με τη σάρκα. Αγωνίζεται μέρα και νύχτα να τον γκρεμίσει. Κάνει ό,τι μπορεί για να επιτύχει τους δόλιους σκοπούς του. Και ύστερα του παρουσιάζεται και του λέει «Αχ, Αντώνιε, πολλούς σε πλάνεψα, πολλούς σε έβαλα κάτω και τους νίκησα, αλλά εσένα κουράστηκα, δεν σε πολεμώ. Νομίζω πως δεν θα επιτύχω. Είσαι δυνατός, σε παραδέχομαι». Ο Άγιος όμως δεν υπερηφανεύεται όπως περίμενε ο Σατανάς. Δεν είπε «Τι είμαι εγώ, μπράβο μου, τα κατάφερα», αλλά δόξασε το όνομα του Κυρίου που του έδωσε τη δύναμη να νικήσει και είπε στο Σατανά «Είπαγε ο πίσω μου, Σατανά, δεν σε φοβάμαι». Ο Άγιος Αντώνιος, για να ανεβάσει ακόμα πιο ψηλά τον αγώνα και την χριστιανική του άθληση, καταφεύγει σε ένα παλιό τάφο και απομονώνεται. Ο τάφος είναι ευρύχωρος σαν δωμάτιο. Γεμάτος οργή και μίσος για την αποτυχία του, ο διάβολος ξαναχτυπάει τον Άγιο. Του παρουσιάζεται με μορφές φιδιών, σκορπιών, λύκων, τίγρεων που τον δαγκώνουν και του σχίζουν τις σάρκες. Ο Μέγας Αντώνιος βλέπει την άγρια θύελλα της οργής των σκοτεινών δαιμόνων και φωνάζει με γενναιότητα «Δεν θα με νικήσετε. Ο αριθμός σας και ο θόρυβός σας δείχνουν την αδυναμία σας. Οι δαίμονες τον χτυπούν και τον αφήνουν αναίσθητο και μισοπεθαμένο. Έτσι αναίσθητο τον βρίσκει ο χριστιανός που του πήγε το πρωί το ψωμί του. Τον μεταφέρει στο σπίτι του για να τον περιποιηθεί. Συνέρχεται όμως ο Άγιος και γυρίζει πίσω στο μνήμα της πάλης με το δαίμονα. «Εδώ είμαι», φωνάζει. «Κανένα μαρτύριο δεν θα με απομακρύνει από τον δεσπότη μου Χριστό». Αγριεύουν οι δαίμονες. Παρουσιάζονται με 1002 μορφές ερπετών και θηρίων. Μουγκρίζουν και σφυρίζουν. Τρίζουν τα δόντια τους και πετούν τα δηλητήριά τους. Σε εκείνο το πανδαιμόνιο, ο Μέγας Αντώνιος, χωρίς να τα χάσει, είπε «Εάν είχατε τη δύναμη, ένας και μόνον από εσάς μπορούσε να με εξοντώσει. Γι' αυτό μεταμορφώνεστε σε τόσα θηρία. Εμπρός λοιπόν, αν πήρατε άνωθεν εξουσία εναντίον μου, μη στέκεστε». Τότε μια ακτίνα με θεϊκό φως κατέβηκε από τη στέγη του τάφου. Γαλήνη και ησυχία απλώθηκε παντού. Το κορμί του Αγίου δεν πονούσε πλέον και δεν υπήρχαν πληγές στο σώμα του. Θεραπεύτηκαν από τον Κύριο. Ο Μέγας Ασκητής ρωτάει «Πού ήσουν αγλυκύτατέ μου Ιησού και δεν φανερωνόσουν από την αρχή να σταματήσεις τους πόνους του κορμιού μου? 16 χρόνια με έψησε ο Σατανάς». «Αντώνιε, εδώ ήμουνα και σε παρακολουθούσα, αλλά πρόσμενα να δω τον αγώνα σου. Αφού λοιπόν δεν νικήθηκες, θα είμαι πάντοτε κοντά σου». Κατά το 285 μετά Χριστόν, ο Άγιος Αντώνιος θέλησε να απομακρυνθεί περισσότερο από τον κόσμο. Πήγε πρώτα από το γέροντά του και τον παρακάλεσε να τον ακολουθήσει και αυτός στην έρημο, αλλά εκείνος επειδή ήταν πολύ γέρος δεν δέχτηκε. Μόνος του τότε, ο Άγιος Αντώνιος ξεκίνησε για τον σκληρό και δύσκολο δρόμο της άσκησης. Πέρασε τον ποταμό Νείλο και προχώρησε προς τα βουνά της δεξιάς του όχθης που προεκτείνονται προς την Αραβία και έφτασε στην Λιβική έρημο Πισπύρη που βρίσκεται το σημερινό Δαρ Ελ Μεϊμούν. Εδώ έζησε ο Μέγας Αντώνιος σε πιο αυστηρή άσκηση 20 ολόκληρα χρόνια με προσευχή, νηστεία και αγρυπνία. Ο Σατανάς του επιτέθηκε άγρια σε ένα συνεχή πόλεμο και μάχες ασταμάτητες. Αργότερα αποφάσισε να προχωρήσει για άλλο μέρος, στην Θηβαΐδα. Έφτασε τελικά κοντά σε ένα ψηλό βουνό που βρίσκεται στην περιοχή της Ερυθρέας κοντά στην Ερυθρά θάλασσα.
338 μετά Χριστόν η Ορθοδοξία του ζητάει τη βοήθειά του. Κατεβαίνει τότε από το βουνό ο Άγιος και προχωράει σαν θεϊκός σύμφωνας προς την Αλεξάνδρεια. Εκεί συνάντησε τον Μέγα Αθανάσιο που τον είχε μαθητή του στην ασκητική ζωή. Στην Αλεξάνδρεια κοιτάζουν όλοι τον Μέγα Αντώνιο με θαυμασμό, που αν και δεν ξέρει καθόλου γράμματα, τα λόγια του προς τους Αριανούς και την αίρεσή τους είναι σαν κεραυνός. Ο Άγιος Αθανάσιος τότε λέει: «Όση ωφέλεια φέρνει ο Αντώνιος με μια μόνο επίσκεψή του στην Αλεξάνδρεια, δεν τη φέρνουμε όλοι εμείς σε ένα χρόνο». Μετά το τέλος της αποστολής του, ο Άγιος Αντώνιος άφησε την Αλεξάνδρεια και γύρισε στην αγαπημένη του έρημο. Η καλοσύνη, η ανεξικακία του, η ταπεινοφροσύνη, η βαθιά πίστη του, το μεγαλείο της σκληρής ασκητικής του ζωής τον έκαναν φωτεινό σύμβολο του μοναχισμού, πατριάρχη της ερήμου. Ακτινοβόλησε στις μέρες του η ασκητική του ζωή. Οι μαθητές του ήταν μεγάλο πλήθος. Ο αριθμός τους υπολογίζεται σε περίπου 20.000. Η πείρα του στη ζωή της ερήμου, στην ασκητική ζωή και η αφοσίωσή του στο Θεό έφτασε στην τελειότητα. Γέροντας πλέον 105 χρονών, παρά τα γεράματά του, επισκέφθηκε πολλά μοναστήρια και έδωσε τις τελευταίες του οδηγίες. Οι μοναχοί του έλεγαν να μην γυρίσει πίσω στην έρημο, αλλά να μείνει κοντά τους. Ο Άγιος Αντώνιος όμως επέστρεψε στην έρημο. Ζήτησε να μην ταρυχευτεί το σώμα του όπως συνηθίζανε οι Αιγύπτιοι, αλλά να ταφεί στην έρημο σε σημείο που να μην το ξέρει κανένας. Λίγο προτού κλείσει τα μάτια του, άφησε την Μιλωτή, δηλαδή τον μανδύα του, στον Μέγα Αθανάσιο, ο οποίος του τον χάρισε κάποτε καινούριο. Κατόπιν ο Μέγας Αθανάσιος τον φορούσε πάντοτε σαν φυλακτό. Τους μαθητές του, αφού τους κοίταξε κατάματα, τους είπε: «Ο Αντώνιος σας αποχαιρετά και φεύγει», και με τα λόγια αυτά παρέδωσε την αμόλυντη ψυχή του στο Θεό. Σύμφωνα με την επιθυμία του τον έθαψαν σε άγνωστο μέρος. Ο τάφος του έμεινε πράγματι άγνωστος. Κανείς δεν ξέρει πού ακριβώς ετάφη. Ήταν 17 Ιανουαρίου του 356 μετά Χριστόν. Έζησε 105 χρόνια και πάλεψε 90 χρόνια με τους δαίμονες, αλλά τους νίκησε και κέρδισε τον Παράδεισο. Ο Όσιος Αντώνιος ο Νέος, ο πολιούχος της Βερίας. Ο Όσιος Αντώνιος ήταν γόνος ευσεβούς και πλούσιας οικογένειας. Ο χρόνος όμως έχει εξαλείψει τα ονόματα των γονέων του. Ήταν 20 χρονών όταν απαρνήθηκε και αποχαιρέτησε τον κόσμο και τα ευχάριστα αυτού του κόσμου, τον πλούτο, την δόξα και την επισημότητα, και έφτασε στο καταφύγιο των μοναχών πάνω στο βουνό, νότια της Βερίας, στην αντίπερα όχθη του ποταμού που περνά από κοντά της. Εκεί, αφού ντύθηκε το μοναχικό σχήμα, έζησε 20 χρόνια τη ζωή της υπακοής στη Μονή και συγκαταρρυθμίθηκε στον χορό των μοναχών. Διδάχτηκε και ασκήθηκε με επιμέλεια στα τελειότερα μοναχικά παλέσματα. Και αφού έζησε μαζί με τους άλλους μοναχούς και αγωνίστηκε προς τις αρχές, τις εξουσίες και τις ανάγκες του σώματος, ενώθηκε με το καθαρότατο θεϊκό φως και τη λαμπρότητά του και παραδόθηκε μετά από πολλές παρακλήσεις στην απόλυτη ησυχία, αφού πήρε τις ευχές και τις ευλογίες του προεστώτος και όλης της αδελφότητας. Αφού ερεύνησε προσεκτικά όλη την ορεινή περιοχή που βρισκόταν εκεί κοντά, βρήκε κοντά στην όχθη του ποταμού που έρεε στους πρόποδες του βουνού Βερμίου ένα σπήλαιο εντελώς απρόσιτο, ολοσκότεινο και απλησίαστο στις ακτίνες του ήλιου. Έσκαψε στην πέτρα μια μικρή λακκούβα, τόση ώστε να χωρά το αγγελικό του σώμα, και κατοίκησε εκεί μέσα. Εκεί συνομίλησε μόνος του με το Θεό και με τη βοήθεια της ησυχίας και της προσευχής μετέβαλε την καρδιά του σε τέμενος του Θεού και σε νοητό παράδεισο και δεύτερο ουρανό, και τον έκανε ναό του ζώντος Θεού, στον οποίο κατοίκησε ο Θεός και περπάτησε.
Η προσευχή του ήταν ολονύκτια και οι ψαλμοί γέμιζαν όλη την ημέρα. Οικέτευε τον Θεό να ελευθερώσει την ψυχή του από τη φυλακή του. Απόλαυσή του ήταν η εγκράτεια και η διαρκής εξουθένωση του σώματος, επειδή ο φόβος του Κυρίου που είχε μέσα στην ψυχή του ήταν σαν φωτιά που από τη μια ακτινοβολούσε το ψυχικό φως και έστενε παντού τη λάμψη και από την άλλη έλειωνε το πάχος του σώματος όπως λιώνει το κερί και την εξαφάνιζε προοδευτικά. Η αρετή του όμως έγινε αιτία να τον φθονήσει ο διάβολος και να τον προσβάλλει με σκοπό να τον φοβήσει και να τον αναγκάσει να εγκαταλείψει την ησυχία, όπου όμως είχε συμμάχους του και φύλακες τις χωρίες των αγγέλων του Θεού. Φάλαγγα δαιμόνων κινήθηκε εναντίον του Αγίου και του επιτέθηκαν πάνωπλοι. Εναντίον ενός μόνο ανθρώπου, γυμνού, άοπλου και φοβερά εξαντλημένου και ταλαιπωρημένου από τη μακροχρόνια στέρηση του νερού, την νηστεία και τις μεγάλες δοκιμασίες. Οι δαίμονες περικύκλωσαν το σπήλαιο κι άλλοι κρατούσαν τόξα και βέλη στα χέρια τους κι άλλοι φαινόταν να εκτοξεύουν πέτρες εναντίον του κι άλλοι έσκαβαν με σιδερένια ρόπαλα και σκαπάνες για να γκρεμιστεί απότομα το σπήλαιο και να σκεπάσει τον δίκαιο. Αλλά εκείνος είχε στα χείλη του τους ψαλμούς του Δαβίδ. Ευνίδια θα τον χτυπήσουν με τόξα και δεν θα φοβηθεί. Και με περικύκλωσαν όπως οι μέλισσες στο κερί. Και κάηκαν όπως η φωτιά όταν κατακαίει τα αγκάθια. Διότι με την επίκληση του ονόματος του Κυρίου τους αντιμετώπισα. Επίσης, εκείνος ο οποίος κατοικεί κάτω από την προστασία του υψίστου θα αναπαύεται κάτω από την σκέπη του Θεού του ουρανού και δεν θα φοβηθεί από κίνδυνο κατά τη διάρκεια της νύχτας. Έτσι ήταν ανώφελη η προσπάθεια του δαίμονα, ο οποίος έβλεπε ολόγυρα τα κλαδιά σαν να ήταν κυνηγός πουλιών ή εξέταζε με προσοχή τα φτερά των πουλιών. Ο δίκαιος όμως είναι αητός που πετάει ψηλά στον αιθέρα και δεν πιάνεται στις παγίδες του σατανά που είναι απλωμένες στη γη και τη σκόνη του δρόμου. Ο αρχιστράτηγος της φάλαγγας των πονηρών πνευμάτων, μη μπορώντας να υποφέρει την ασυναγώνιστη καρτερία του οσίου, μεταβλήθηκε όσο πιο γρήγορα μπορούσε σε καπνό και εξαφανίστηκε. Τότε φως απερίγραπτο άστραψε γύρω από το σπήλαιο και γέμισε με αγαλίαση την καρδιά του οσίου. Μετά 54 χρόνια έζησε μια ζωή μακάρια και θεάρεστη μέσα στο σπήλαιο. Και όταν κόντευε να φτάσει προς την τελευταία του πνοή, έγινε αντιληπτός χάρη στη μεγάλη πρόνοια του Θεού. Ένας ιερέας που κατά τύχη ήταν γνωστός και φίλος του από παλιότερα, καθώς έκοβε ξύλα στο δάσος, βρέθηκε μπροστά στον Άγιο και αφού άκουσε όλα όσα σχετίζονται με αυτόν, ήρθε πάλι και του μετέδωσε τα άχραντα και ζωοποιά μυστήρια του Χριστού. Κατά την 1η Ιανουαρίου, Όσιος Αντώνιος ξάπλωσε πάνω στην πέτρα μέσα στο σπήλαιο και αφού σταύρωσε τα χέρια του, συνομίλησε με τον Κύριο όπως σε όλη τη διάρκεια της ζωής του. «Στα χέρια σου, Κύριε, παραδίδω το πνεύμα μου», και χαρούμενος εξέπνευσε. 16 μέρες πέρασαν όταν κάποιος πλούσιος βεριώτης που ασχολείται με το κυνήγι έφτασε σε εκείνο το βουνό με την ακολουθία του. Τα κυνηγετικά σκυλιά έτρεξαν προς το σπήλαιο στο οποίο βρισκόταν ο Άγιος και «Ω του θαύματος». Ο Άγιος βρέθηκε ξαπλωμένος μέσα στο σπήλαιο, τακτοποιημένος με μεγάλη ευπρέπεια, σαν να ήταν ζωντανός, με τα χέρια σε σχήμα σταυρού και με λιχνία φωτός αναμένη πάνω από το κεφάλι του, να ευωδιάζει ποικιλότροπα και το πρόσωπό του να αστράφτει από τη χάρη ενός ανέκφραστου φωτός. Και αφού έζευξαν 2 άγρια βόδια σε μια άμαξα και τοποθέτησαν επάνω σε αυτήν με σεβασμό τη λάρνακα του οσίου, τ' άφησαν να πάρουν όποιο δρόμο ήθελαν. Και τότε έγινε ένα παράδοξο θαύμα.
Τα βόδια πέρασαν με ταχύτητα την κήτη του ποταμού και προχώρησαν κατευθείαν προς τη Βέρεια χωρίς καθόλου να παρεκκλίνουν από τη σωστή πορεία. Και αφού διέσχισαν την πόλη, έφτασαν στο πατρικό σπίτι του Αγίου, κοντά στο οποίο βρίσκεται ο θείος ναός της Υπεραγίας Θεοτόκου, που ονομάζεται Καμαριώτης, στις 17 Ιανουαρίου. Ο Άγιος εδώ είχε κατά νου να κατοικήσει. Η πόλη τον υποδέχτηκε λαμπρότερα από κάθε άνθρωπο κι όλος ο λαός της τον συνόδευσε με τιμές και με λαμπάδες. Το λείψανό του αποτελεί από τότε μέχρι τις μέρες μας πηγή πολλών ιάσεων για όσους με πόθο και ειλικρινή πίστη το πλησιάζουν και αποδεικνύεται ιατρείο όλων των νοσημάτων. Ελάτε λοιπόν κι εσείς, όσοι απολαύσατε και απολαμβάνετε άφθονα τα άπειρα θαύματά του. Τα μυστικά χαρίσματα και τις θεϊκές δωρεές αυτού, του οποίου οι άγγελοι θαύμασαν την καρτερία, βλέποντάς τον να αντιμετωπίζει στους αγώνες της ησυχίας άριστα και πάνω από τα ανθρώπινα μέτρα τους αόρατους εχθρούς. Ας τον πλησιάσουμε με ζήλο και θερμή πίστη και προσπίπτοντες με δεήσεις και παρακλήσεις, ας αντλήσουμε τον ασύλλητο θησαυρό κάθε αγαθού και την ίαση των ποικίλων νόσων και την θεραπεία των ψυχικών παθών και με την παροχή κάθε καλού και την άφθονη χάρη των ιαμάτων λυτρωμένη από τις προσβολές του πονηρού, να διαπλεύσουμε χωρίς κλειδονισμούς και ταραχή το πέλαγος του επίγειου βίου μας και να φτάσουμε στο απάνεμο και γαλήνιο λιμάνι. Και μένα που τόλμησα να κάνω ένα μικρό ταξίδι στο πέλαγος των θαυμάτων σου, σταμάτησε την καταιγίδα των παθών που με στροβιλίζει και με συνταράσει. Κάνε μου τη χάρη να διαπλεύσω τον κλείδωνα του βίου με γαλήνη, με τη χάρη και τη φιλανθρωπία του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, στον οποίο ανήκει η δόξα και η δύναμη και τώρα και στους ατελεύτητους αιώνες. Αμήν.